Η Μόρνα ή Σκοτεινά είναι ένα χωριό της Πιερίας χτισμένο σε 700 μέτρα υψόμετρο, σε μια χαράδρα στα Πιέρια Όρη, σε ένα πολύ δύσβατο σημείο που ιδρύθηκε επί τουρκοκρατίας. Αυτό, σε συνδυασμό με την πολύ πυκνή βλάστηση, κρατούσε μακριά τον ήλιο τις περισσότερες ώρες της ημέρας. Ξημέρωνε αργά και νύχτωνε πολύ νωρίς. Γεγονός που, όπως είναι λογικό, ενίσχυσε τις διάφορες σκοτεινές ιστορίες. Το όνομά του ακολουθούν πολλές και διάφορες τρομακτικές ιστορίες που το έχουν αναγάγει σε ένα στοιχειωμένο χωριό, οι κάτοικοι του οποίου μέσα σε ένα βράδυ αποφάσισαν να το εγκαταλείψουν και να πάνε να ζήσουν κάποια χιλιόμετρα βορειότερα, σε ένα χωριό που το ονόμασαν ακριβώς το αντίθετο, Φωτεινά. Το γεγονός μάλιστα ότι εγκαταλείφθηκε σχεδόν από όλους ενίσχυσε τις ιστορίες για το στοιχειωμένο χωριό. Βοσκοί και άνθρωποι που σχολούσαν από τη δουλειά τους στο εργοστάσιο ξυλίας ήταν μάρτυρες ενός περίεργου φαινομένου. Κοπέλες